Γεια σας. Θα παρουσιάσουμε το νέο Benelli 828, το αλληλεπίθετο που παρουσίασε τα τελευταία χρόνια πάρα πολλές καινοτομίες. Άλλωστε η Benelli έχει ταυτίσει το όνομά της πλέον με τις καινοτομίες και βλέπουμε συνεχώς να παρουσιάζει καινούργια πράγματα στα όπλα. Ας μην ξεχνάμε ότι έχει εφαρμόσει πλέον τεχνολογίες που μπορούν να εγγυηθούν αντισκοριακή προστασία για 25 χρόνια στο όπλο. Να δούμε λοιπόν το νέο Benelli 828, το οποίο πέραν όλων των άλλων έχει και τις καινούργιες κάνες. Θα μιλήσουμε αναλυτικά για όλα. Το όπλο παραδίδεται σε βαλίτσα και από ό,τι βλέπετε έχει πάρα πολύ μεγάλη πρίκα. Θα τα δούμε ένα-ένα αναλυτικά. Θα ξεκινήσουμε από την κάνη. Είχαμε κάνει μια πρώτη δοκιμή στο κυνήγι και στο σκοπευτήριο στην Ιταλία. Μας είχε αφήσει πάρα πολύ καλές εντυπώσεις. Πλέον υπάρχει και στα αυτογεμή και στα αλληλεπίθετα. Προσφέρονται δηλαδή με τις καινούργιες κάνες. Η τεχνολογία λέγεται Advanced Impact και θα μιλήσουμε αναλυτικά για αυτή, γιατί πραγματικά είναι κάτι που αλλάζει τα μέχρι σήμερα γνωστά που υπάρχουν για τις κάνες. Εδώ η Benelli έχει κάνει το εξής. Η θαλάμη έχει μήκος 76 χιλιοστά. Μπορεί να φιλοξενήσει δηλαδή και φυσίγια Magnum. Είναι κατάλληλο, το όπλο έχει δοκιμαστεί στα 1370 μπαρ και μπορεί να ρίξει και ατσάλινα σκάγια. Από εκεί και πέρα, για να αναλύσουμε την τεχνολογία απλά, θα πούμε το εξής, ότι ο κόνος συναρμογής είναι στα 2,5 εκατοστά. Μετά τον κόνο, αμέσως δηλαδή μετά τον κόνο, μετά τα 2,5 εκατοστά, ξεκινάει ένα κονικό τμήμα με μία μοίρα κλίση κατά μήκος, η οποία καταλήγει 10 εκατοστά πριν το τελείωμα της κάνης, που είναι και το μήκος που έχουν τα τσόκ. Η μία μοίρα κλίση αυτή που ξεκινάει από τον κόνο συναρμογής, από το τέλος του κόνου συναρμογής μέχρι το τσόκ, η εσωτερική διάμετρος που έχει κάνει είναι από 19,6 έως 19,8. Φεύγουμε από τα δεδομένα λοιπόν του διευρυμένου αυλού, αυτά που ξέραμε, τα 18,8, 18,7, 18,9, και μπαίνουμε σε κάτι το οποίο ενδεχομένως και κανείς να μην το περίμενε να γίνει ποτέ. Μετά τον κόνο συναρμογής, με μία μοίρα κλίση μέχρι το τσόκ, η εσωτερική διάμετρος της κάνης είναι 19,6, επαναλαμβάνω, σε χιλιοστά έως 19,8. Αυτό είναι μια καινοτομία. Τι είδαμε εμείς από αυτό? Γιατί ουσιαστικά αυτό πρέπει να το μεταφέρουμε πρακτικά στο κυνήγι για να δούμε τι μπορεί να κάνει το όπλο. Δίνει τεχνικά χαρακτηριστικά η Benelli που μπορείτε να μπείτε στο site και να δείτε ότι δίνει μεγαλύτερες ταχύτητες, ότι δίνει μεγαλύτερη διατρετικότητα και σε μολύβδινα και σε χρήση με μολύβδινα σκάγια και με ατσάλινα. Στα δε ατσάλινα δίνει ένα πολύ μεγάλο προτέρημα. Ποιο? Ότι αν συγκρίνουμε μολύβδινα με ατσάλινα σκάγια υπάρχει μία διαφορά. Υπερτερούν τα μολύβδινα. Εδώ λοιπόν η απώλεια μειώνει την απώλεια στην λιτική απόδοση των ατσάλινων σκαγιών και τα φέρνει περίπου κοντά στο μολύβδο. Αυτό είναι μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και κυρίως θα ωφελήσει εκείνους που κυνηγάνε σε περιοχές που απαγορεύεται η χρήση τοξικών σκαγιών, δηλαδή μολύβδινων. Τα διαθέσιμα μήκη σε κάνες είναι 66, 71, 76. Εσωτερικά η κάνη είναι χρωμιωμένη και επαναλαμβάνω ότι η τεχνολογία αυτή, επειδή την δοκιμάσαμε και πρακτικά στο κυνήγι και στο σκοπευτήριο, δεν είναι μόνο στα χαρτιά. Δεν είναι κάτι που παρουσιάζει η Benelli και λέει τα δικά μου στοιχεία στα χαρτιά είναι αυτά. Είναι και στην πραγματικότητα που μπορεί κανείς να καταγράψει τη διαφορά. Ποια είναι αυτή? Ότι οι τουφεκές βγαίνουν μακρύτερα, σε μεγαλύτερες αποστάσεις, ότι οι ταχύτητες των σκαγιών είναι μεγαλύτερες, ότι η ανάκρουση έχει μειωθεί σημαντικά συγκριτικά με αυτό που γνωρίζαμε για τα όπλα που λειτουργούν με αδράνεια, και μάλιστα στο δίκανο, στα αλληλεπίθετα που μπορέσαμε και ρίξαμε πάρα πολλά φυσίγια με ισχυρές γομώσεις των 36 γραμμαρίων ατσάλινα σκάγια, δεν ενόχλησε το λάκτισμα. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, κυρίως για εκείνους που αρέσκονται να ρίχνουν βαριές γομώσεις. Αυτό σε ό,τι έχει να κάνει με την τεχνολογία της κάνης. Έχουμε κάνει κι άλλο ένα βίντεο σε ό,τι έχει να κάνει με το συγκεκριμένο θέμα με την κάνη. Την έχουμε παρουσιάσει αναλυτικά, αλλά τώρα έχουμε τη δυνατότητα να πούμε πολύ περισσότερα πράγματα, γιατί δεν είναι μόνο αυτά που είδαμε εμείς, είναι και αυτά που διαβάσαμε, αλλά και ανταλλάξαμε απόψεις με άλλους ανθρώπους οι οποίοι κάνουν εξίσου την ίδια δουλειά. Εδώ η ρίγα μάλλον σκόπευσης είναι από ανθρακονήματα. Αυτό συντελεί στη μείωση
του βάρους του όπλου. Όπως και το ότι δεν υπάρχει στο εσωτερικό, στη σύνδεση μεταξύ κανών, δεν υπάρχει η ταινία, η ρίγα που λέμε, που συγκολλείται από το ένα άκρο ως το άλλο. Αυτό δίνει ομαλότερη ταλάντωση της κάνης, ψύχεται πολύ γρηγορότερα η κάνη και μειώνεται το βάρος, γιατί δεν έχουμε το βάρος των δύο ταινιών συν την κόλληση κατά μήκος των κανών. Τα τσοκ, για να ολοκληρώσουμε το θέμα με τις κάνες. Τα τσοκ έχουν μήκος 10 εκατοστά. Εδώ βλέπουμε μια πολύ όμορφη συσκευασία που είναι η πρίκα του όπλου. Πέραν από τα φυλάδια που υπάρχουν, τα ενημερωτικά, οδηγίες χρήσεως δηλαδή, βλέπουμε ότι είναι το μοναδικό αλληλεπίθετο το οποίο έχει φλάτζες ενδιάμεσα, δηλαδή στο κοντάκι και τη βάση, μπορούν να τοποθετηθούν φλάτζες που αλλάζουν τις κλίσεις. Μάλιστα έχει τη δυνατότητα να πραγματοποιήσει 40 αλλαγές, διαφορετικές κλίσεις, 20 δεξιά και 20 αριστερά. Άρα δεν τίθεται θέμα αν ο χειριστής του όπλου επομίζει δεξιά ή αριστερά, γιατί με τις φλάτζες έχει τη δυνατότητα, του δίνει τη δυνατότητα να προσαρμόσει το όπλο στα μέτρα του. Τα τσοκ λοιπόν, για να μείνουμε στην κάνη, θα τα παρουσιάσουμε και αναλυτικά μετά, έχουν μήκος 10 εκατοστά. 10 εκατοστά. Ρωτήσαμε τους ανθρώπους στην Benelli και μας είπαν το εξής, ότι ακόμα και το full chock στις συγκεκριμένες κάνες έχει τη δυνατότητα να ρίξει και ατσάλινα σκάγια, κάτι το οποίο είναι καινοτόμο. Δηλαδή, γνωρίζαμε ότι σε ό,τι έχει να κάνει με τα ατσάλινα σκάγια πρέπει να χρησιμοποιούμε ως στενότερο τσοκ το ντεμί στα όπλα που είχαμε. Εδώ η Benelli μας λέει ότι και το full chock με το full chock μπορεί να ρίξει κάποιος και ατσάλινα σκάγια. Σε ό,τι έχει να κάνει, πηγαίνοντας προς τα πίσω δηλαδή, για να το ολοκληρώσουμε το θέμα, η πάπια. Βλέπουμε ότι έχει ένα ιδιαίτερο σύστημα κουμπώματος, πιέζοντας αυτό εδώ το μπουτόν στο μπροστινό μέρος απελευθερώνουμε την πάπια. Σε ό,τι έχει να κάνει με τις ψάθες, δεν έχουν αυτή τη γνωστή υφή, τους δρόμβους δηλαδή, αλλά έχουν μια διαφορετική χάραξη, ωστόσο οι ψάθες είναι σε όλο το μήκος της πάπιας, έτσι μπορεί ο κυνηγός, γιατί ο καθένας κρατάει με διαφορετικό τρόπο το όπλο, άλλοι το κρατάνε πιο μπρος, άλλοι πιο πίσω, άλλοι πολύ πολύ πίσω. Τώρα το ποιο είναι σωστό δεν έχει να κάνει, έχει να κάνει με το τι βολεύει τον καθένα και πώς έχει μάθει να του φεκάει. Ωστόσο το μήκος που έχουν οι ψάθες είναι σε όλη την πάπια, πράγμα που βοηθάει πάρα πολύ στο κράτημα. Συν του ότι οι ψάθες μπορεί να μην έχουν την κλασική χάραξη, αλλά είναι πάρα πολύ αποτελεσματικές. Και το σχέδιο της πάπιας σε όλο το μήκος βοηθάει έτσι ώστε να μας δίνει τη δυνατότητα να πιάσουμε σταθερά, να κρατάμε δηλαδή σταθερά το όπλο. Πάμε στο κυρίως τμήμα. Εδώ έχουμε πάρα πολλές καινοτομίες, θα τις πούμε αναλυτικά. Εδώ βλέπουμε ότι είναι η σειρά S, δηλαδή ότι η βάση είναι silver, έχει το χρώμα δηλαδή του ασημείου κατά μία έννοια. Βλέπουμε το μήκος της βάσης. Η καινοτομία είναι στο σύστημα κλειδώματος. Η Benelli έχει επιλέξει έναν τρόπο έτσι ώστε όταν κουμπώνουν οι κάνες πάνω στη βάση να μην παίρνει το μηχανικό φορτίο, να μην μεταφέρεται όλο το μηχανικό φορτίο όταν πυροβολούμε στους δύο πύρους. Έχει ένα σύστημα κλειδώματος λοιπόν των κανών τέτοιο που αποφορτίζει τους πύρους, πράγμα που σημαίνει ότι αν το όπλο, αν ένα κοινό όπλο μετά από κάποιες χιλιάδες φυσίγια παρουσίαζε ένα κούνημα στις κάνες, ένα τζόγο, εδώ δεν υπάρχει αυτό, γιατί με το σύστημα κλειδώματος που έχει στον καθρέφτη αποφορτίζει το μηχανικό φορτίο που δέχονται οι πύροι. Θα το δούμε όταν το δέσουμε το όπλο αναλυτικά. Είπαμε για τις φλάτζες της αλλαγής κλίσεων. Εδώ έχουμε μια σειρά από φλάτζες και στις οδηγίες μέσα που έχει το όπλο μπορεί κανείς να βρει το συνδυασμό που χρειάζεται να κάνει έτσι ώστε να ανεβάσει ή να κατεβάσει το κοντάκι, να μεγαλώσει δηλαδή την κλίση ή να την μειώσει και να αλλάξει
και το δεξιά αριστερά. Cast on, cast off. Μπορεί και αυτό να αλλάξει. Δίνονται η δυνατότητα πολλών αλλαγών, όπως και προηγουμένως είπα, είναι 40, 20 δεξιά, 20 αριστερά, έτσι ώστε να μπορεί ο καθένας να προσαρμόσει το όπλο στα μέτρα του. Και σε ό,τι έχει να κάνει με το πέλμα, που και αυτό είναι μια καινοτομία της Benelli, είναι το Progressive Comfort, έτσι λέγεται. Είναι ένα σύστημα στο εσωτερικό του κοντακιού που συντελεί ουσιαστικά, αυτό δεν είναι νέα εφαρμογή, όμως είναι μια πατέντα της Benelli που προστίθεται μαζί με όλα τα άλλα, με όλες τις άλλες καινοτομίες. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα σύστημα μέσα στο κοντάκι, το οποίο αναλαμβάνει να απορροφά μεγάλο μέρος του κραδασμού που προέρχεται από τον πυροβολισμό. Στα αξεσουάρ υπάρχουν διαφορετικά μήκη πελμάτων, δηλαδή μπορεί κάποιος να προμηθευτεί ένα πιο μακρύ πέλμα ή ένα πιο κοντό, έτσι ώστε να μεγαλώσει την απόσταση, το μήκος του κοντακιού, που μετριέται από τη σκανδάλη στο μέσο του πέλματος. Στο πάνω μέρος του κοντακιού εδώ υπάρχει ένα ένθετο ελαστικό, το οποίο συντελεί στο όταν πυροβολούμε και μεταφέρεται το λάκτισμα προς τα πίσω, μειώνει και την αίσθηση του λακτίσματος που δεχόμαστε στο ζυγωματικό. Και αυτό είναι ένα σύστημα δηλαδή ολοκληρωμένο, που μέσω αυτού η Benelli έχει καταφέρει να μειώσει σε πολύ μεγάλο βαθμό την ανάκρουση στα όπλα της. Θυμάστε παλιά που λέγαμε ότι μεταξύ όπλων αερίων και αδρανείας η διαφορά είναι ότι τα αέρια κλωτσάνε λιγότερο. Αυτό πλέον δεν υπάρχει, γιατί μέσα στα χρόνια η Benelli κατάφερε να φτιάξει τέτοια συστήματα, και δεν είναι λίγα, είναι αρκετά, έχουμε δει μέσα στα χρόνια αρκετά, ώστε να μειώσει, δηλαδή έδωσε πολύ μεγάλη σημασία στο να μειώσει την ανάκρουση. Και το κατάφερε με αυτά τα συστήματα. Βλέπουμε ότι έχει πολύ καλή ποιότητα σε ξύλα. Οι εφαρμογές είναι πάρα πολύ καλές. Εδώ, στο συγκεκριμένο μοντέλο και βέβαια σε όλα τα μοντέλα στα αλληλεπίθετα της Benelli, υπάρχει δυνατότητα να αφαιρεθεί η σκανδαλοθήκη για να καθαριστεί εύκολα. Υπάρχει ένα κλειδί μέσα στα αξεσουάρ του όπλου που συνοδεύουν το όπλο, που μπορούμε να αφαιρέσουμε τη σκανδαλοθήκη και να έχουμε πρόσβαση στο μηχανισμό για λίπανση, καθαρισμό, έλεγχο. Γενικότερα η ευκολία στην πρόσβαση βοηθάει στα πάντα. Σκάνδαλη είναι επίχρηση. Βλέπουμε ότι η βάση στο συγκεκριμένο όπλο, πέραν τα σκαλίσματα που έχει και χρυσά ένθετα. Να δούμε όμως το όπλο και δεμένο, γιατί σε έναν αλληλεπίθετο αυτό που ζητάμε είναι το καλό ζύγισμα, είναι η καθαρή γραμμή σκόπευσης, η ευκολία στην επόμηση. Να δούμε λοιπόν τι έχει κάνει στο κομμάτι αυτό. Έτσι κι αλλιώς το έχουμε ξαναδεί το μοντέλο. Δεν έχει αλλάξει πάρα πολλά πράγματα στο κομμάτι αυτό, γιατί εξ αρχής, αρχικά δηλαδή, είχε γίνει μια πολύ μεγάλη μελέτη για το κατά πόσο ζυγισμένο πρέπει να είναι το όπλο, κατά πόσο εύκολο στο χειρισμό, και τα έχουν καταφέρει πάρα πολύ καλά. Και οι ψάθες βέβαια, για να μην το ξεχάσω το κομμάτι αυτό, στη λαβή είναι οι ίδιες με τις ψάθες που υπάρχουν στην πάπια. Έχουν πολύ καλή υφή και πολύ σταθερό κράτημα. Να συναρμολογήσουμε το όπλο για να δούμε και το ζυγισμά του, αλλά και γενικότερα το κράτημά του σαν όπλο. Να δούμε το ζύγισμα που είναι πολύ σημαντικό. Το όπλο έχει ένα πολύ καλό ζύγισμα. Ζυγίζει περίπου στα 12,5 εκατοστά από την κάνη. Έχει περίπου ακριβώς. Βλέπουμε ότι έχει πολύ καλό ζύγισμα. Σε ό,τι έχει να κάνει με το κράτημα, η πάπια μπορεί να κρατηθεί σε όλο το μήκος. Η λαβή δίνει πολύ σταθερό κράτημα. Η σκοπευτική γραμμή του όπλου είναι καθαρή, φαρδιά ρίγα, δεν ενοχλεί το κλειδί. Μια ιδιαιτερότητα που βοηθάει στη γραμμή σκόπευσης είναι πια ότι το κλειδί, η πεταλούδα, δεν βρίσκεται στο κέντρο. Είναι στο πλάι, έτσι ώστε να έχουμε απευθείας πρόσβαση με το μάτι στη σκοπευτική γραμμή. Και αυτό δηλαδή είναι πάρα πολύ μελετημένο. Έχουν φέρει την πεταλούδα να έχει αυτό το σχήμα, να έρχεται στο πλάι, για να μην ενοχλεί τη σκοπευτική γραμμή. Ο επιλογέας είναι τοποθετημένος πάνω στην ασφάλεια, δηλαδή
βγάζουμε ασφάλεια, μπορούμε να επιλέξουμε ποια κάνη θέλουμε να ρίξουμε πρώτη μέσω του διακόπτη που μετακινείται δεξιά-αριστερά και βρίσκεται πάνω στο μπουτόν της ασφαλείας. Σε γενικές γραμμές το όπλο έχει πάρα πολύ καλές εφαρμογές. Οι Ιταλοί βέβαια ξέρουν να κερδίζουν έτσι στο μάτι πάντα. Είναι πάρα πολύ όμορφος γενικά μέσα σαν όπλο. Το βάρος του είναι κάτω από 3 κιλά. Η Benelli το δίνει με κάνη μήκους 71 εκατοστών στα 2.980 με 85 γραμμάρια. Είναι πολύ χαμηλό το βάρος του. Αν λάβουμε υπόψη ότι έχουν κάνει ιδιαίτερη μελέτη για τη μείωση του λακτίσματος, αυτό βοηθάει πάρα πολύ, γιατί ξέρουμε ότι όσο πιο βάρη το όπλο, τόσο μειώνεται και το λάκτισμα. Εδώ έχουμε ένα πολύ καλό σύστημα απόσβεσης της ανάκρουσης, με ένα όπλο που έχει πολύ χαμηλό βάρος και προσφέρεται για περπατητό κυνήγι, ένα όπλο που μπορούμε να το κρατάμε πολλές ώρες στα χέρια μας χωρίς να μας κουράσει, ένα όπλο κάτω από τα 3 κιλά σε διαμέτρημα 12, είναι αρκετά χρήσιμο και ζητούμενο για πολλούς. Ανακεφαλαιώνοντας να πούμε ότι το σύστημα στο πίσω μέρος για την απορρόφηση των κραδασμών είναι το Progressive Comfort. Εδώ έχουμε ένα όπλο, το μοναδικό αλληλεπίθετο αυτή τη στιγμή που υπάρχει στην παγκόσμια αγορά, που δίνει τη δυνατότητα να ρυθμίσουμε τις κλίσεις του κοντακίου. Πόσο σημαντικό είναι αυτό το πράγμα, γιατί βλέπουμε πολλά όπλα που ενδεχομένως να μπορούν να μας αρέσουν ή να θέλουμε να τα αποκτήσουμε, αλλά ξέρουμε πόσο κοστίζει, κυρίως σε ένα αλληλεπίθετο ή σε ένα δίκανο, το να πάμε σε ένα μάστονα για να μας αλλάξει κλίση στο κοντάκι. Εδώ η δυνατότητα αυτή υπάρχει. Αλουμινένια βάση, η οποία είναι πάρα πολύ όμορφη, δεν θα μπορούσε να μην ήταν όμορφη, οι Ιταλοί την έχουν φτιάξει. Καινοτομίες όπως το κλειδί που βρίσκεται στο πλάι να μην ενοχλεί, η ευκολία χειρισμού στον επιλογέα και στην ασφάλεια, η σκανδαλοθήκη που αφαιρείται, ένας καινοτόμος μηχανισμός, πάρα πολύ απλός στη φιλοσοφία του και μέχρι τώρα, γιατί το συγκεκριμένο μοντέλο, το 828, έχει δώσει δείγματα αξιοπιστίας μες στα χρόνια, δεν έχει παρουσιάσει προβλήματα. Εμείς παρακολουθούμε την παγκόσμια αγορά και αν υπήρχαν σχόλια αρνητικά ή οτιδήποτε θα τα ακούγαμε, γιατί μιλάμε και με το εξωτερικό και με άλλους συναδέλφους. Δεν έχουν καταγραφεί προβλήματα σε ό,τι έχει να κάνει με το μηχανισμό. Ένα σύστημα κλειδώματος το οποίο είναι ξεχωριστό. Έχουν φροντίσει να μεταφέρουν τις μηχανικές καταπονήσεις που δέχεται το όπλο κατά τον πυροβολισμό και στο πίσω μέρος, δηλαδή να μην στηρίζεται, να μην παίρνει το φορτίο όλο, να μην παίρνει το φορτίο οι πύροι. Μια πάπια η οποία αφαιρείται πάρα πολύ εύκολα πάνω από το όπλο. Και βέβαια ένα σύστημα αυτόματων εξολκαίων, και αυτό καινοτομία της Benelli. Και βέβαια οι κάνες οι οποίες μας άφησαν τις καλύτερες εντυπώσεις ό,τι έχει να κάνει τις δοκιμές που κάναμε. Και αυτό είναι μια πραγματικότητα, δεν είναι ούτε λόγια, δεν έφτιαξαν κάτι για να μείνει στα χαρτιά και να πούνε ότι έχουν διαφοροποιηθεί από τους άλλους. Εδώ έχουν φτιάξει μια κάνη η οποία πραγματικά και με μολύβδινα και με ατσάλινα σκάγια αποδίδει πάρα πολύ καλά. Ουσιαστικά βλέπουμε ένα όπλο το οποίο είναι γεμάτο καινοτομίες. Ούτως ή άλλως η Benelli δεν θα μπορούσε να ακολουθήσει μια γραμμή, μια πεπατημένη, θέλοντας να μπει στο χώρο των αλληλεπίθετων, των δίκανων όπλων, έπρεπε να ακολουθήσει τη δική της φιλοσοφία. Και η δική της φιλοσοφία είναι πάντα να ξεχωρίζει, πάντα να πρωτοτυπεί, πάντα να παρουσιάζει καινοτομίες. Πραγματικά είναι ένα όπλο το οποίο μπορεί να ρίξει και ατσάλινα και μολύβδινα σκαγιά. Τα τσόκ δίνουν απεριόριστες δυνατότητες, δηλαδή ακόμα και με το full μπορεί να ρίξει κάποιος ατσάλινα σκάγια. Υπάρχουν και έσω-έξω τσόκ στα εξτρά, τα οποία έχουν μήκος 12 εκατοστά. Αυτά που συντροφεύουν το όπλο, που συνοδεύουν η πρίκα του όπλου, δηλαδή είναι 4 τσόκ μήκους 10 εκατοστών. Ένα λάδι που θα βρείτε μέσα στη συσκευασία, το κλειδί για τα τσόκ, η σειρά με τις φλάτζες αλλαγής της κλίσης, το κλειδί για να αφαιρέσετε τη σκανδαλοθήκη πάνω από τη βάση του όπλου
Και κάτι πολύ σημαντικό που το κράτησα για τελευταίο. Πλέον η Μπενέλη δίνει 10 χρόνια εγγύηση για τα όπλα της. Και αυτό είναι μια νέα καινοτομία. Μέσα στο όπλο, μες στη βαλίτσα του όπλου, θα βρείτε το όπλο, το πολύ όμορφο κουτί με την πρίκα του όπλου, οδηγίες χρήσεως στα ελληνικά, για το πώς μπορείτε να αποσυναρμολογήσετε το όπλο ακόμα και για τις φλάτζες. Έχει λεπτομέρειες που μπορείτε να διαβάσετε. Την εγγύηση του όπλου, το βιβλίο που βγαίνει από την εταιρεία, το manual δηλαδή, που δίνει και αυτό και με κείμενο και με φωτογραφίες, λεπτομέρειες για τον χειρισμό του όπλου και γενικότερα τι πρέπει να γνωρίζετε για το όπλο, και την εγγύηση που είναι για 10 χρόνια.